Καλησπέρα φίλοι μου και πάλι από το ΕΝΕΣ, είμαι ο Νάσος. Πάμε να σας δείξω κάποια project που έχουμε για αυτή τη βδομάδα στο κατάστημά μας. Αυτά τα δύο ασύλληπτα και σε χρώμα αλλά και σαν αυτοκίνητα, ένα Ferrari F8 Turbo και ένα Lamborghini Huracan. Προχωράμε στα δύο Porsche Cayenne, στο Turbo S και στο Cayenne S. Audi RS6, Kia, AMG G63, H2M, αυτό το ασύλληπτο Mustang Dark Horse, H2, Range Rover Evoque και άλλο ένα Kia, ένα Land Rover το οποίο είναι από ολική ανακατασκευή, Mercedes AMG GT σε αυτό το υπέροχο matte μπλε χρώμα, καθώς και στο GLC. Σχεδόν όλα τα project είναι για τη χαρακτική μεμβράνη, κάποια είναι και για detail με κεραμικές επιστρώσεις. Υπάρχουν και άλλα 4-5 αυτοκίνητα πάνω, αυτά αφήστε τα για άλλη ώρα. Και πάμε να δούμε και το κάθε βίντεο του κάθε αυτοκινήτου ξεχωριστά. Φύγαμε.